Δεν έχω πρωτογένεια. Η επιστροφή του Τζαφάρ. Συγγνώμη, η επιστροφή του Τζίμητρα. Σπάσε ένα χαμόγελο. Μεγάλε, αυτό είναι για πολύ τέτοιο. Και φυσικά πήγες στο πρώτο μαγαζί, θα γούσταρες παραλιακών. Πάντα. Ντοκιμένταρι, κανονικά. Λοιπόν, για πες και μια δήλωση. Τι δήλωση? Ό,τι γουστάρεις εσύ, πώς πέρασες? Πάρα πολύ όμορφο ήταν. Ναι. Ωραίος νοσοκόμος βασικά. Ναι. Περάσαμε καλά με τα κορίτσια. Ναι. Τα αγαπήσαν όλες κλασικά. Μπράβο. Ναι. Κερδιστήκαμε, αγαπηθήκαμε, φιληθήκαμε, αυτά, πολύ ωραία. Χούφτασες καμία? Που κάνανε μέσα, έλα. Χούφτασες καμία? Όχι, αλλά αυτές με χουφτώσαν όλες. Α, εντάξει, ωραία. Το ίδιο πράγμα. Ναι, ναι. Ένα μήνυμα για το λαό. Για το λαό. Ναι. Peace. Πώς? Peace. Για την κρίση και μια δήλωση. Ποια κρίση, δεν υπάρχει κρίση. Α, τέλεια. Ωραία. Συμφωνείτε εσείς? Δεν υπάρχει κρίση. Έλα. Δεν υπάρχει κρίση. Αυτά που λέει ο αγαπητός Τζαφάρ. Συμφωνώ. Τέλεια. Ωραία. Cut, cut.